Σήμερα θα φτιάξουμε κουλουράκια πασχαλινά. Θα βάλω 800 γραμμάρια βούτυρο. Είναι μεγάλη δόση. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε και τη μισή. Εγώ βάζω αυτό το βούτυρο γιατί μου κάνει πολύ αφράτα τα κουλουράκια. Και θα βάλουμε και 500 γραμμάρια άχνη ζάχαρη και θα τα χτυπήσουμε στο μίξερ να αφρατέψω. Θα τα χτυπήσω τουλάχιστον 10 λεπτά να γίνει αφράτο το μείγμα. Βάζουμε 2 κρόκους αυγών. 1, 2. Βλέπετε πως έχει αφρατέψει το βουτυράκι με τη ζάχαρη. Έχει γίνει σαν σαντιγί. Και θα βάλουμε και 300 γραμμάρια καλαμποκέλαιο. Τώρα θα αδειάσω το μείγμα γιατί είναι πολύ και δεν χωράει εδώ μέσα. Βάζω λοιπόν το βουτυράκι που έχω χτυπήσει εδώ με τη ζάχαρη, τους κρόκους των αυγών και το λαδάκι. Θα βάλω το ξύσμα από 2 πορτοκάλια, 2 μεγάλα πορτοκάλια. Θα βάλω 3 βανίλιες. Θα βάλω 60 ml κονιάκ. Θα βάλω 7 κουταλάκια του γλυκού baking powder. 3, 4, 5, 6, 7. Και θα βάλω και ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα σε 300 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι. Και τώρα θα προσθέτω, θα ανακατέψω λίγο, και τώρα θα ανακατέψω, θα προσθέσω το αλεύρι μαλακό. Θέλει για περίπου 2 κιλά, αλλά αυτό θα το δείτε. Θέλει μαλακό αλεύρι. Βάζουμε λίγο και ανακατεύουμε. Όπως είπα, η δόση είναι αρκετά μεγάλη. Αν θέλετε να κάνετε πιο λίγο, μπορείτε να βάλετε τα μισά υλικά. Τελικά μου πήρε 1 κιλό και 700 γραμμάρια αλεύρι. Δεν θέλουμε να βάλουμε πολύ και γίνουν σκληρά, να είναι έτσι μαλακά. Τώρα θα την αφήσουμε 10-15 λεπτά να ξεκουραστεί για να μην μας πάνε στο πλάσιμο. Θα την αφήσω και σε 15 λεπτά θα ξεκινήσω να τα φτιάχνω. Θα κάνουμε διάφορα σχεδιάκια. Όσο περνάει η ώρα, το ζυμάρι πλάθεται και πιο εύκολα.
Έχω βάλει 2 βουκουλάκια, θα τα χτυπήσω και θα προσθέσω λίγο νεράκι, 2-3 κουταλίτσες και θα λείψω τα κουλουράκια μου. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου στους 180 και θα τα ψήσω περίπου 20 λεπτά, 25, θα τα δούμε. Μόλις πάρουν χρωματάκι, ανάλογα το φούρνο σας. Έτοιμα τα κουλουράκια μας. Έχουν βγει αυτά εδώ και αυτά εδώ. Έκανα 8 ταψάκια του φούρνου. 8 ταψάκια γέμισα. Με αυτή τη δόση βγήκανε πάρα πολύ όμορφα. Σκοβολάνε. Καλή επιτυχία. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση.